Χειριζόσαν τα τραγούδια με μια ιδιαίτερη έτσι, αίσθηση. Έδινε στον άλλον δηλαδή το πίνει στο τραγούδι του. Ζούσες μέσα στο τραγούδι. Και εσύ έφτασες σε μια φάση που δίχασες πολύ στο τέλος, έτσι, για το τι ακριβώς θα γίνει. Θέλω να μου πεις λιγάκι πώς θα αντιμετώπισες όλο αυτό. Κοίταξε να δεις, σίγουρα το Voice είναι απίστευτη εμπειρία. Εννοείται ότι έχουμε να πάρουμε όλοι... Αχ, είμαι ίδια με αυτό που τραγουδάει. Εδώ είναι εξαιρετικό. Μπορούμε να το δούμε τώρα, πρωτού αρχίσει να μιλάει, Ειρήνη. Να δούμε το βίντεο της πρώτα. Ωραία. Και μετά. Ωραία. Κι αφού είπαμε για με τα δάκρυα στεγνά. Τραγουδώντας, Γιώτα Νέγκα κατάφερε να πάρει εισιτήριο για το Voice με coach τη Μελίνα Ασλανίδου. Θα διαλέξω τη Μελίνα. Κι αφού είπαμε για με τα δάκρυα στεγνά. Η Ειρήνη Καλαμαράκη είναι μόλις 21 έτους, αλλά με τη μαγευτική φωνή της κατάφερε να βγει νικήτρια και από τα battles όπου μονομάχησε με τον Γιώργο Παπά. Τραγουδώντας το «Εγώ και εσύ» κέρδισε τις καλύτερες κριτικές, αλλά και το μεγάλο ναι της Μελίνας Ασλανίδου. Στο The Voice μαζί μου θα συνεχίσει η Ειρήνη Καλαμαράκη. Αν είναι κάτι που μου είπε να τη διαλέξω, ούτε τα λόγια σου είναι ούτε η ομορφιά. Ωστόσο, αν και στο πρώτο live της είπε τόσο η coach όσο και τα υπόλοιπα παιδιά ότι ήταν η καλύτερη της εμφάνιση, δεν κατάφερε να μείνει στο παιχνίδι. Η Ειρήνη έχει συμμετάσχει και στο παρελθόν σε διαγωνισμούς τραγουδιού, αλλά ποτέ δεν περίμενε ότι πηγαίνοντας στο The Voice θα κέρδιζε τόσο πολύ την αγάπη του κόσμου. Μα κατάλαβες δηλαδή τώρα, εγώ όταν σε είδα και τώρα μέσα στο πλατό... Καταρχήν αυτό που το βρήκατε, απίστευτο. Όλα τα βρίσκουμε εμείς εδώ. Σου είπα ότι γουστάρω πολύ να σε ακούσω αυτά τα τραγούδια. Δηλαδή μου βγάζεις σανδάλι, φόρεμα, φολέγανδρος και να ακούω την Ειρήνη. Το θέμα όμως είναι ότι εσύ με αποστόμωσες σε αυτή την περιγραφή, παρά το γεγονός ότι και αυτή την ταυτότητα έχεις μέσα στο live του The Voice. Λέγοντας μου ότι εσύ θα γούσταρες περισσότερο μια Whitney Houston ή τώρα την Adele που ακούσαμε να ερμηνεύεις εκεί. Και λέω δεν είναι δυνατόν. Τέτοια διαφορά στην επιλογή. Κοίταξε, ότι μπορώ να τραγουδήσω λαϊκό και μπορεί να είμαι καλή σε αυτό δεν σημαίνει ότι είμαι λαϊκή τραγουδίστρια. Βέβαια, πολλοί πιστεύουν ότι είμαι λαϊκή τραγουδίστρια. Και βαριά λαϊκή. Και μ' αρέσει γιατί εντάξει, ανακάλυψα πράγματα μέσα στο παιχνίδι που δεν φανταζόμουν, ας πούμε, ότι μπορώ να τα κάνω. Όπως στα battles, ας πούμε, που είπα ένα τραγούδι που πρέπει να έχεις γαλόνια στην πλάτη σου για να το πεις. Στα battles το Εγώ και εσύ. Το Εγώ και εσύ. Το Βοσκόπουλο Μαρινέλα. Δεν περίμενα. Δηλαδή, αν ας πούμε, μου έλεγε κάποιος, έλα, κάναμε ένα πρόγραμμα, με τίποτα δεν θα το έβαζα. Εσύ όμως έκανες και κάτι άλλο, έτσι, που αυτό ίσως να σε ταυτίζει λέει και με τη Μελίνα Ασλανίδου. Η Μελίνα Ασλανίδου έκανε το μεγάλο της στο BAM, ξαναθύμισε ένα τραγούδι που παιδιά νέα τότε δεν μπορούν να μην το γνώριζαν, το τι σου έκανα και πίνεις. Και εσύ ήρθες και τραγούδισες ένα τραγούδι καταπληκτικό, με τεράστια ιστορία και με μια τραγουδίστρια που το έχει πει την Νέγκα να είναι μία από τις πιο κορυφαίες, ας πούμε, που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, με το μάτια κλειστά, που ένα παιδί όμως που μπορεί να είναι αυτή τη στιγμή 16-20 χρονών, μπορεί να μην έχει ξέρεις, αίσθηση τη σημαντικότητα και τη σπουδαιότητα του τραγουδιού και της ερμηνεύσεως που το λέει. Και όμως το έκανες πολύ γνωστό και για αυτούς. Ναι. Αυτή είναι η αλήθεια, γιατί το κομμάτι το ξέρει πολύ ψαγμένο κοινό και δεν το γνωρίζει πολλοί κόσμος και χαίρομαι που μου δώσανε ένα τέτοιο κομμάτι να πω, γιατί είναι σπουδαίο κομμάτι και εννοείται ότι έχεις να δώσεις πολλά μέσα από αυτό το κομμάτι. Εκεί ήμουν εγώ. Εντάξει, από εκεί και πέρα λίγο. Είπες ότι ο νικητής πιστεύεις ότι θα είναι άντρας. Ναι, πιστεύω ότι θα κερδίσει. Θες να μας πεις ποιος? Όχι. Όχι, η Τζορτζίνα ή η Αιρετή που θεωρούνται από τα... Δεν ξέρω, δεν νομίζω. Εγώ πιστεύω ότι θα είναι άντρας ο νικητής.
Και η Κύπρος εννοείται ότι είναι με το τηλέφωνο στο χέρι και ψηφίζει και στηρίζει τα παιδιά της, και αυτό είναι μαγιά της Κύπρου. Άρα θα είναι άντρας και Κύπριος. Ίσως. Αυτό δεν σημαίνει κάτι που λέω έτσι. Μπορεί να είναι τελείως άσχετο. Εγώ σου λέω ότι πιστεύω αυτή τη στιγμή. Επαγγελματικά, να πούμε και γι' αυτό, σχέδια για το μέλλον. Πολλά σχέδια. Θα κάνουμε διάφορες συναυλίες με τον Άρη τον Καμπανό και με τον Μίτσο τον Μαρμαρινό. Όλα θα τα πούμε, θα τα δείτε στην πορεία. Τώρα οργανωνόμαστε, μιλάμε στα τηλέφωνα, ψάχνουμε.